Εμείς οι Έλληνες πολίτες και στην καθημερινότητά μας. Λοιπόν, καλησπέρα Ευρώπη. Απλά αυτούς τους θεσμούς πρέπει να τους σεβόμαστε και να τους Καλησπέρα εμπιστευόμαστε. σε όλο το πάνελ και στα κορίτσια τα δυναμικά, τα οποία πρέπει να πούμε ότι η καθημερινότητα που απασχολεί τον πολίτη είναι δυστυχώς ή ευτυχώς άλλη τα προσωπικά Σωστά. προβλήματά του παρά όσα ακούγονται, που φυσικά Εγώ βέβαια πάντως απασχολούν Ευρώπη όλους. θα Μεγάλη πω εικόνα. ότι επιβεβαιώθηκες, γιατί διάβαζα και πριν από λίγο το πόρισμα για τη Βιολάντα, που επιβεβαιώθηκες από αυτό που έλεγες από την πρώτη στιγμή. Και εδώ δηλαδή πρέπει όλοι με προσοχή να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει και τι ακριβώς θα προκύψει το επόμενο χρονικό διάστημα. Η δικαιοσύνη μια χαρά λειτουργεί, μια χαρά έχουμε τους νόμους, απλά όλοι πρέπει να εφαρμόζουμε τους νόμους. Όλοι όμως. Δεν με ενδιαφέρει ποιος είναι και τι τίτλο έχει. Όλοι πρέπει να εφαρμόζουμε τον νόμο. Και για να εφαρμοστεί ο νόμος, συγγνώμη, δεν χρειάζεται ούτε ο δικαστής πάνω από το κεφάλι μας, ούτε ο αστυνομικός πάνω από το κεφάλι μας. Όχι. Δηλαδή πρέπει να συνειδητοποιήσουμε κι εμείς. Είναι ουσιαστικά, προσωπική ευθύνη είναι του καθενός και λίγο γνώση. Και γι' αυτό έχω πει ότι είναι πολύ σημαντικό που δίνεις λόγο σε πολιτικό μηχανικό να μιλήσει τη καθαρή γλώσσα που αφορά τον απλό πολίτη. Ναι. Τα άκουσα τα κορίτσια. Απλώς ξαναλέω, εμείς είμαστε εδώ να λύσουμε τα μικρά προβλήματα του κόσμου. Πάμε στα μικρά προβλήματα, πάμε στα μηνύματα των τηλεθεατών. Και καλό είναι να τα ακούσουν και τα κορίτσια ερχόμενοι στην διοίκηση, όποια από τις δύο γυναίκες είναι, δραστήριες είναι, να μπορούν να τα εφαρμόσουν. Όλες οι γυναίκες. Λοιπόν, έχουμε 4 θέματα που αφορούν την επικαιρότητα. Το ένα είναι η τακτοποίηση των αυθαιρέτων και η παράταση που έχει πάρει 2 έτη. Το έχουμε πει, Σοφία. Δεν είπαμε ότι έχει πρόστιμα 40% επιπλέον. Μπράβο. Αυτό σημαίνει ότι κάθε φορά που ακούγεται η λέξη τελευταία ευκαιρία, ξέρουμε ότι δεν είναι ποτέ η τελευταία. Στην Ελλάδα είμαστε. Το Υπουργείο λοιπόν δίνει άλλα 2 χρόνια, αλλά με 40% προσάυξη, και το ερώτημα είναι, πρόκειται για διευκόλυνση ή για οικονομική τιμωρία? Αφορά κυρίως σοβαρές παρεμβάσεις και παραβάσεις. Η προσάυξηση αλλάζει ουσιαστικά και την τελική αξία του ακινήτου, δηλαδή σε ένα πρόστιμο 20.000 ευρώ η επιβάρυνση πάει 8.000 επιπλέον. Άρα συνήθως όσοι ιδιοκτήτες αποφασίζουν τελευταία στιγμή να ρυθμίσουν, να τακτοποιήσουν ένα ακίνητο για να το αξιοποιήσουν, δηλαδή να το μεταβιβάσουν, καταλαβαίνεις, Σοφία μου, ότι θα χάσουν πολλές χιλιάδες ευρώ και μόνο από την τακτοποίηση, η οποία γίνεται σήμερα και όχι τα προηγούμενα χρόνια. Τώρα, το κράτος δεν έχει ολοκληρώσει το χωροταξικό σχεδιασμό. Οι πολίτες χτίσανε με άλλες πολεοδομικές συνθήκες, καλά όλοι το ξέρουμε αυτό. Τώρα πληρώνουμε αυτές τις καθυστερήσεις των δεκαετιών που περάσανε, αλλά ταυτόχρονα, όπως είπαμε, χωρίς τακτοποίηση και χωρίς να πληρώσει ο πολίτης, δεν μπορεί να μεταβιβάσει, δεν έχει αξία το ακίνητό του. Άρα, αν πρόκειται για πώληση, δεν υπάρχει χρόνος. Αν μπει σε ρύθμιση, δεσμεύεται οικονομικά. Οι τράπεζες πλέον ελέγχουν πολύ αυστηρά. Ναι. Και εδώ θέλω να πω κάτι, ότι όταν πρόκειται για πληστηριασμό, οι τράπεζες δεν ελέγχουν διεξοδικά. Μου έχει τύχει δηλαδή να τακτοποιήσω μετά τη μεταβίβαση του πληστηριασμού ακίνητο, γιατί αγοράστηκε αυθαιρέτως. Αυτό, Σοφία μου, είναι κάτι που δεν αρέσει στον απλό πολίτη, που δεν έχει αυτή τη δυνατότητα. Ναι. Και γι' αυτό το αναφέρω και το λέω. Οπότε το κλείνουμε αυτό το κομμάτι. Το αυθαίρετο δεν είναι μόνο τετραγωνικά, είναι κόστος, είναι κρεμότητα, και καμία οικονομία δεν μπορεί να λειτουργήσει με κρεμότητες. Ούτε η προσωπική του κάθε πολίτη, αλλά ούτε και της χώρας. Προχωράμε στους δασικούς χάρτες και το κτηματολόγιο. Έχεις τίτλο, παρόλα αυτά το κράτος σου λέει το χωράφι σου είναι δάσος. Ποιος έχει δίκιο, Σοφία μου? Είπαμε ότι ο δασικός χαρακτηρισμός έχει να κάνει και με την κτηματολογική εγγραφή και το κτηματολόγιο. Οι πολίτες μπερδεύονται γιατί θεωρούν ότι ο τίτλος λύνει πάντα τα θέματα. Έχω τίτλο, είναι δικό μου, τελείωσε. Όχι, δεν ήταν ποτέ δικό σου. Οι αντιρρήσεις με τα πρόδειλα ασφάλματα και τις καθυστερήσεις. Υπάρχει εδώ ένα πρόβλημα, ότι εντάξει, γίνεται γρήγορα όλη αυτή η διαδικασία, γίνεται όμως σωστά. Δηλαδή υπάρχει ένα θέμα με τη δικαιοσύνη και το πώς θα το λύσει με το πρόδειλο και να το κάνει σωστό χωρίς δικαστήρια. Αυτό το χωρίς δικαστήρια, το πρόδειλο, είναι λίγο, πρέπει να το
προσέξουμε αυτό, γιατί για μεγάλες περιουσίες δεν είναι πάντα έτσι τόσο απλό. Πάντα το έχουμε πει, κανείς δεν αγοράζει εκτός σχεδίου χωρίς να κάνει έλεγχο δασικού, χωρίς να κάνει έλεγχο κτηματολογίου και έναν έλεγχο από το 45 παρακαλώ και μετά. Η ιδιοκτησία στην Ελλάδα δεν είναι ακόμα δεδομένη, αποτελεί μία διαδικασία. Προχωράμε στο ότι έχουμε 2 μέρες ακόμα, μέχρι τις 28 δηλαδή Φεβρουαρίου, δηλώνουμε σωστά τα Airbnb μας. Το Airbnb ξεκίνησε στην Ελλάδα ως συμπληρωματικό εισόδημα, όμως σήμερα είναι μια πλήρης επιχειρηματική δραστηριότητα. Το δηλώνουμε όμως έτσι. Γίνονται διασταυρώσεις μέσω της ΑΔΕ, έχουμε πρόστιμα για λάθη, πολλά υπόγεια έχουμε πει δηλώνονται κατοικίες και βεβαίως πολεοδομική νομιμότητα. Είναι ο χώρος αυτός σωστός για να πάει να μείνει ο τουρίστας σε αυτός που θέλει να κάνει χρήση του Airbnb? Μεγάλο θέμα λοιπόν είναι τα αυθαίρετα στο Airbnb, οι αλλαγές χρήσης που έχουμε πει έχουν γίνει χωρίς άδεια και μπορεί να μην πληρούν τις προϋποθέσεις της ασφάλειας στο να διαμείνει κάποιος, και οι κανονισμοί της πολυκατοικίας που πάντα είναι ένα αγκάθι, καθώς και η νομοθεσία που έχει πει ότι πολλά ακίνητα στην Αθήνα και στο κέντρο έχουν πάψει να μπορούν από εδώ και πέρα να γίνουν. Αλλά εμείς μιλάμε για αυτά που έχουν ήδη γίνει, ότι έχουν 2 μέρες ακόμα να διορθώσουν. Η εποχή λοιπόν της άτυπης οικονομίας τελείως, το ακίνητο είναι κεφάλαιο και το κεφάλαιο χρειάζεται συμμόρφωση. Να πούμε και ένα τελευταίο για τις μεταβιβάσεις, τις μεταφορές της υπηρεσίας της δόμησης στο κτηματολόγιο. Θα τελειώσει, θεωρούμε, η ταλαιπωρία στις πολεοδομίες, αλλά θα τελειώσει ή θα αλλάξει απλώς το λογότυπο στην ταμπέλα? Δηλαδή τώρα, αντί αυτό για τι θα γίνει, ποιο θα είναι το αποτέλεσμα, είναι ένα άλλο θέμα. Η συγκέντρωση των αρμοδιοτήτων είναι σημαντικό πράγμα όταν έχουμε προσωπικό. Η πλήρης ψηφιοποίηση των φακέλων έχει γίνει, γιατί ακόμα ταλαιπωρείται ο ιδιοκτήτης στο να πάρει αντίγραφο μιας άδειας που χρειάζεται. Είναι το πρώτο πράγμα που χρειάζεται, η άδεια και τα έγγραφα που τη συνοδεύουν προκειμένου να βγει μια ταυτότητα. Άρα η ψηφιοποίηση έχει τελειώσει. Το μεταβατικό λοιπόν αυτό στάδιο έχει και κινδύνους καθυστερήσεων, Σοφία μου, και ο πολίτης, ο οποίος πληρώνει για να βγάλει μια άδεια, πληρώνει για να φτιάξει μια τακτοποίηση, γενικά πληρώνει για να αξιοποιήσει το ακίνητό του, βρίσκει συνήθως κολλήματα στο λεγόμενο κράτος. Άρα η μεταφορά ιδόμ είναι μια μεταρρύθμιση, ελπίζω να μην είναι μετακόμιση υπηρεσίας, να είναι μια πραγματική αλλαγή νοοτροπίας. Μάλιστα. Λοιπόν, κυρία Κοσμίδη, εγώ να σας ευχαριστήσω. Κυρία Πλέσια, δεν ξέρω, θέλετε να κάνετε μία τοποθέτηση, γιατί έχουμε πέρασει τον χρόνο. Έχετε κάποια δεύτερα, αν θέλετε. Το μόνο που έχω να πω ότι άκουσα με πάρα πολύ προσοχή, κυρία Κοσμίδη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχω να πω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που είπε όσον αφορά με τις αρμοδιότητες, να δίνονται αρμοδιότητες που δίνονται και ειδικά στην αυτοδιοίκηση, να μην δίνονται μόνο τα βάρη, αλλά να δοθούν ουσιαστικές αρμοδιότητες, αλλά και τα εργαλεία για να μπορούν να εφαρμόσουν όλα αυτά. Γιατί ρίχνουμε, ξέρετε, την αυτοδιοίκηση που λέμε στα δόντια του τέρατος, χωρίς κάποιο backup ουσιαστικό. Και ένα ακόμα πάρα πολύ βασικό που καταλαβαίνω είναι ουσιαστική ψηφιοποίηση, γιατί έχουμε ακούσει πάρα πολλά για αυτό το ψηφιακό κράτος και ψηφιακό κράτος δεν βλέπουμε. Γιατί είναι πολύ διαφορετικό να ψηφιοποιήσουμε κάτι με στόχο, γιατί είμαστε και συνάδελφοι, κυρία Κοσμίδη, έχω να σας πω. Είναι πολύ διαφορετικό να ψηφιοποιήσεις κάτι και να το βελτιστοποιήσεις, και πολύ διαφορετικό απλά να το ψηφιοποιήσεις παίρνοντας όλη του τη γραφειοκρατία και κουβαλώντας την. Και πιστεύω ότι με καταλαβαίνετε πλήρως. Λοιπόν, κυρία Δαμιανού, και από εσάς ένα σχόλιο και κλείνουμε. Ναι, εγώ θα θα σχολιάσω σαν δικηγόρος που ασχολείται με τα συγκεκριμένα ζητήματα. Ότι η ψηφιοποίηση έχει βοηθήσει αρκετά, δεν έχει τελειώσει. Είμαστε καλώς ή κακώς σε αυτό το μεταβατικό στάδιο, το οποίο μας δυσκολεύει όλους, αλλά θεωρώ προσωπικά ότι όταν αυτό το έργο ολοκληρωθεί, και δεν θεωρώ ότι είμαστε πολύ μακριά από την ολοκλήρωσή του, θα είναι πραγματικά ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο για όλους μας. Ήδη στα κτηματολόγια στα οποία έχουν ολοκληρωθεί η ψηφιοποίηση, για εμάς τους δικηγόρους στην καθημερινότητά μας είναι κάτι ένα εργαλείο πολύ σημαντικό. Λοιπόν. Οπότε το βλέπω θετικά. Να δούμε και την εξέλιξή του. Κυρία Πλέσια, εγώ να σας ευχαριστήσω που ήσασταν εδώ. Κυρία Δαμιανού, να ευχαριστήσω και εσάς.
Ευρώπη, να ευχαριστήσω και εσένα για μία ακόμη φορά που μας έδωσες τις πληροφορίες που χρειαζόμαστε και χρειάζονται και οι τηλεθεατές μας. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα. Λοιπόν, καλό σας βράδυ. Κυρίες και κύριοι, φτάσαμε στο τέλος του δελτίου μας. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας εμείς αύριο, την ίδια πάντα ώρα. Καλό βράδυ σε όλους.